Ρε Σωτήρη, από καιρό θέλω να σου πω κάτι, αλλά δεν μπορώ. Αλλά αφού αύριο φεύγουμε από εδώ και σε λίγο απολυόμαστε, πρέπει να σου το πω. Πες το ρε Μίχα, τι είναι? Πρώτη φορά ένιωσα με άνθρωπο τόσο κοντά και δεν θέλω να χωρίσουμε. Τι είναι αυτά που λέτε? Ζευγάρι είμαστε. Το έχω σκεφτεί και αυτό. Πολύ θα ήθελα να βρίσκα μια γυναίκα σαν και εσένα. Τι είναι αυτά που λέτε? Ρε μαλάκα, είσαι αδερφή και μου το χρυβες. Ο Μίχας αδερφή! Σκάσε! Τι λες, Κατσούνη? Θες να πάω να πλακώσεις τους λιωτάδες στο ξύλο? Καλά. Ηρέμησε. Πλάκα έκανα. Ναι. Έλα, όπα.